Καβαδιάς. Ο Άρης είναι δίκαιος και διαλλακτικός, οραματιστής και αποτελεσματικός. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει να πάρει από την πολιτική, έχει να δώσει στην πολιτική. Και ό,τι κάνει, το κάνει τέλεια. Αυτός του άρεσε. Εγώ πάντα ήμουν της λογικής ότι αν θέλει να αλλάξει κάτι, στο κάτι αυτό πρέπει να συμμετέχεις, πρέπει να είσαι από μέσα, όχι να είσαι απ' έξω και να το μετροβολάς.